Κοίταξε φίλε μου τι είναι ο άνθρωπος, Άρε φίλε μου, άρε καημένη ψωροκόστενα. Και εμείς τι κάνουμε σε παρακαλώ, Τι κάνουμε εμείς μαντάμ? Έφυγε. Ησυχία! Την ησυχία μας εμείς βέβαια. Πρώτα μην χάσουμε την ησυχία μας. Άσε μας ρε φίλε. Βέβαια άσε μας, εκεί το πάμε εμείς. Οι άλλοι προοδεύουν, οι άλλοι πάνε στα άστρα και εμείς κοιμόμαστε. Γιατί αυτό κάνουμε, κοιμόμαστε. Ορίστε, κοιμόμαστε. Τι να σου πω, τρελός είσαι. Τι κοιμάσαι κύριος, τι κοιμάσαι, πώς κοιμάσαι, με ποιο δικαίωμα κοιμάσαι. Καλά λέγει ο κύριος. Γιατί κοιμάστε? Το διαπιστώσατε κι εσείς πως κοιμότανε? Βεβαίως και κοιμάστε. πολύ. Ας καθίσουμε αγαπητέ μου. Ναι, εγώ σας ευχαριστώ. Ναι, σας παρακολουθώ με ιδιαίτερα μου χαρά και σας παρακαλώ πως εξέλθαμε του χώρου τούτου για να σας αναγγείλω εκτάκτως ενδιαφέροντα σχέδια. Κύριε μου, σας ακολουθώ. Ακολουθείτε.